Πειρατή είναι ένα από τα σπουδαιότερα κοιμήλια του μοναστηριού μας. Χρυσοκέντητος επιτάφιος, ο οποίος ανήκε στο παλαιό μοναστήρι του Πόντου και ντυμένος στην Τραπεζούντα το 1738. Παραχωρήθηκε εδώ στο προσκύνημα το 1997 από το Μουσείο Μπενάκη. Καλώς όρισες στο προσκύνημα Παναγία Σουμελά. Βρισκόμαστε ήδη στο κοιμηλιαρχείο της Μονής. Ακριβώς από πάνω μας είναι ο ναός της Μεγαλόχαρης. Θα σε ξεναγήσω για λίγο εδώ στο κοιμηλιαρχείο και μετά θα ανέβουμε στο ναό. Καλώς σας βρήκα, πατέρα Χριστόδουλε. Στο Μουσείο του Ιερού Προσκυνήματος μπορεί κανένας να συναντήσει άμφια κληρικών, ιερά σκεύη, Ευαγγέλια, παλαιές εικόνες, παραδοσιακές φορεσιές. Αυτά νομίζω είναι το Ευαγγέλιο του Τσάρου. Τσαρικό. Πόσα κυκλοφόρησαν? 10. Είδες πόσα ξέρω. Άλλο ένα σπουδαίο κοιμήλιό μας. Το νομοκάνονο της Ιεράς Μονής Αγίου Γεωργίου Περιστεριώτα του Πόντου χρονολογείται από εσωτερική επιγραφή το 1668. Πατέρα Χριστόδουλε, εγώ έχω έρθει 5-6 φορές εδώ στην Παναγία Σουμελά. Δεν γνώριζα ότι υπάρχει το μουσείο. Είναι εξαιρετικό και φίλες και φίλοι σας προσκαλώ όταν κάποια στιγμή στη ζωή σας θα έρθετε στην Παναγία Σουμελά να ζητήσετε να επισκεφτείτε το κοιμηλιαρχείο της. Δεν το γνωρίζει ο κόσμος. Μέχρι να έρθετε εσείς όμως, ο πατέρας Χριστόδουλος, είμαστε έτοιμοι να πάμε στο ναό. Βεβαίως. Πάμε. Εδώ είναι ο παλιός ναός. Ακριβώς, βρισκόμαστε πίσω από τον παλαιό ναό, ο οποίος χτίστηκε το 1951. Εδώ πίσω από τον ναό υπάρχουν οι τάφοι των κτητόρων και μερικές από τις πρωτομές από τους ευεργέτες και τους κτήτορες της Μονής. Βρισκόμαστε στον εσωτερικό του νέου Ιερού Ναού της Παναγίας, ο οποίος θεμελιώθηκε το 1974 και εγκαινιάστηκε το 1985. Οι τοιχογραφίες και οι παραστάσεις εδώ του ναού είναι συναφείς με το ιστορικό της Μονής του Πόντου. Εκείνα το ψηφιδωτά επάνω. Ψηφιδωτά κοσμούν το ναό αυτό, στις 4 γωνίες του, η πλατητέρα, η κοίμηση της Θεοτόκου, η μεταμόρφωση του Σωτήρους και η Ανάσταση. Βρισκόμαστε μπροστά στη θαυματουργή εικόνα της Παναγίας Σουμελά, η οποία αγιογραφήθηκε το 45 μετά Χριστόν από τον Άγιο Απόστολο και Ευαγγελιστή Λουκά. Στην προθήκη αυτή υπάρχουν άλλα 2 κοιμήλια σπουδαία, το χειρόγραφο Ευαγγέλιο του δεύτερου κτήτορα της Μονής της Τραπεζούντας, του Οσίου Χριστοφόρου, και ο Τίμιος Σταυρός των Βασιλέων και Αυτοκρατών της Τραπεζούντος των Μεγάλων Κομνηνών, ο οποίος στο μεγαλύτερο τμήμα του φέρει ξύλο, τίμιο ξύλο από τον Σταυρό του Χριστού. 2 ερωτήσεις.
πώς έφτασε η εικόνα εδώ πέρα? Η εικόνα ήρθε το 1931 από τον Εύξηνο Πόντο, την μετέφερε ο ιερομόναχος Αμβρόσιος στην Αθήνα και αρχικά έμεινε μέχρι το 1959 στο Βυζαντινό Μουσείο Αθηνών. Το 1959, αφού χτίστηκε πρώτα ο Παλαιός Ναός, ενθρονίστηκε η Παναγία μας εδώ στο όρος Βέρμιο. Και η δεύτερη ερώτηση. Κούνιες δεν είναι αυτά εδώ τα... Αυτές είναι δύο μινιατούρες κούνιες. Τι συμβολίζουν? Κάτι πρέπει να συμβολίζουν, δεν μπορεί να είναι έτσι. Έχουν σχέση με το ιστορικό της Μονής και της εικόνος, γι' αυτό πάμε να σας δείξω κάτι άλλο. Να η κούνια. Ακριβώς, πειρατή μου, βρισκόμαστε μπροστά στην αγιογραφία, η οποία έχει άμεση σχέση με τις κούνιες που είδαμε πριν από λίγο στην προθήκη μπροστά από το εικόνισμα της Παναγίας. Κατά την παράδοση, η Παναγία μας στον Εύξηνο Πόντο, αλλά το συνεχίζει και εδώ, δίνει παιδάκια στις άτεκνες γυναίκες. Εδώ βλέπουμε σε αυτή την αγιογραφία άτεκνες γυναίκες και γυναίκες κυοφορούσες, μέλουσες δηλαδή μητέρες, να βοηθούν την Παναγία να κουνάει τον Χριστό στην κούνια. Πατέρα Χριστόδουλε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την εξαιρετική σας ξενάγηση στο χώρο. Πειρατή μου, να είσαι καλά, πάντοτε με πολύ αγάπη, θα σε περιμένω εδώ στα υψώματα του Βερμίου. Να είστε καλά. Φίλες και φίλοι, κάντε εγγραφή στο πειρατολόγιο να δείτε όλους τους θησαυρούς. Εδώ, από το Ιερό Προσκύνημα της Παναγίας Σουμελάς, στο όρος Βέρμιο του νομού Μαθίας, τα λέμε.